σχολικές αυλές και μέσα στις τάξεις. Μα το παιδί βλέπει αυτή τη βία. Έχουν αγριέψει τα παιδιά μας, κυρία Πάρα Ζαφάνα. πολύ, το ξέρω. Αυτό που έλεγε ο Άγιος Κοσμάς, δεν βλέπετε ότι αγρίεψε το γένος και γίναμε ως άντα θηρία. Ναι, ακριβώς. Ήρθε η στιγμή να το ξαναζήσουμε. Ήρθε η στιγμή να το ξαναζήσουμε και βάλαμε το διάλογο στο σπίτι μας. Ή το χαζοκούτι που είπε ο Θεοδωράκης ο Μίξ μια φορά. Βάλαμε το χαζοκούτι μέσα στο σπίτι μας. Αλλά δεν είναι απλά χαζοκούτι, είναι καταστρεπτικό για τα παιδιά, ειδικά για τα μικρά παιδιά. Και ξεχάσαμε τον Καραγκιόζη, παραδείγματος χάρη. Τα παραμύθια που λέει, έλεγε ο άλλος. Το μύθο, η δύναμη του μύθου, τεράστια. Έχει το παιδί ένα ελάττωμα ή παραδείγματος χάρη στην τάξη κοροϊδεύουν κάποιο παιδί. Αρκεί να πεις ένα μύθο. Και τα παιδιά, χωρίς καν να κάνεις αναφορά στο περιστατικό, έχουν καταλάβει και έχουν συμμορφωθεί. Και έχουμε θησαυρό από θησαυρούς. Ο Έσωπος είναι ο μεγαλύτερος παραμυθάς. Εγώ το διδάσκομαι στην τάξη και αρέσει πάρα πολύ στα παιδιά. Όπως λέτε, ακριβώς έτσι. Φυσικά. Διδάσκεις χωρίς τα πρέπει. Παράδειγμα, το πρέπει δεν υπάρχει θέμα να... Και να γυρίσω να ολοκληρώσω γιατί αναφέρθηκα στην αυτοεκτίμηση. Μα αυτό είναι το πιο σπουδαίο πράγμα σε έναν άνθρωπο, ειδικά σε ένα παιδί. Να αισθάνεται ότι είναι επαρκές, ικανό και τότε μόνο είναι ισορροπημένο, θαραλέο, ικανό να αντιμετωπίσει οποιαδήποτε φουρτούνα. Η ψυχική ισορροπία είναι το χρυσάφι του παιδιού. Η χαμηλή αυτοεκτίμηση είναι συνήθως στους γονείς. Η χαμηλή αυτοεκτίμηση είναι καταστρεπτική και στους γονείς και στα παιδιά. Και τη φορτώνω στα παιδιά. Αυτό που δεν μπόρεσα να γίνω εγώ, θα γίνεις εσύ. Ναι, φορτώνουμε τις πλάτες των παιδιών καμιά φορά, και αυτό θέλω να το θίξετε, παραπάνω από ό,τι αντέχουν, δεν είναι. Τις δικές μας φιλοδοξίες που εμείς δεν υλοποιήσαμε. Δεν έχουμε το δικαίωμα όμως. Οι δραστηριότητες εκτός σχολείου, θέλω να σας ρωτήσω. Βλέπετε τα παιδιά, οδεία και λοιπά, αγγλικά, γαλλικά. Και το βράδυ οι γονείς προλαβαίνουν λίγο να τα δουν. Καληνύχτα, το δώσω και ένα φυλάκι. Σου λέει εντάξει, ο γονικός όρος περιορίζεται στο φυλάκι και στην καληνύχτα λίγο πριν κοιμηθεί το παιδί. Τι γνώμη έχετε για αυτές τις δραστηριότητες? Αυτές έπρεπε να είναι. Πολλές. Ναι, υπέρμετρα. Όχι, αυτό είναι βλαπτικό. Θα έπρεπε όμως ένα μεγάλο κομμάτι να συντελείται μέσα στο χώρο του σχολείου. Και το παιδί να έχει το απόγειμά του ελεύθερο να παίξει, να δημιουργήσει. Αυτό είναι. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Και εκεί καταλήξετε εσείς. Ναι. Μα δεν μπορεί, το παιδί πρέπει να μάθει ξένη γλώσσα σε αυτή την ηλικία. Είναι χαρισματικό. Βεβαίως. Τα παράθυρα ευκαιρίας, δεν τα αναφέραμε. Θα μας πείτε σε λίγο. Τα παράθυρα ευκαιρίας είναι πάρα πολύ σημαντικό να το ξέρουμε. Για εξηγήστε μας. Είναι λοιπόν περίοδοι ειδικής ευαισθησίας, κατά τη διάρκεια των οποίων ο εγκέφαλός μας καλωδιώνεται νευρονικά για το κέντρο που επεξεργάζεται συριακή λογική μαθηματική σκέψη. Δηλαδή γλώσσα και μαθηματικά, για το κέντρο που επεξεργάζεται την ξένη γλώσσα, για το κέντρο που επεξεργάζεται την μαθηματική λογική σκέψη, τη μουσική ικανότητα. Έχουμε περιόδους που γίνεται αυτή η διασύνδεση. Χρονικές εννοείται. Χρονικές. Συγκεκριμένες. Παραδείγματος χάρη για τη γλώσσα, το παιδί και από τη μήτρα ακούει. Λοιπόν, κλείνει αυτό το παράθυρο ευκαιρίας, δηλαδή ολοκληρώνεται η νευρονική καλωδία στα 6. Μάλιστα. Και για το γραπτό, όχι μόνο για τον προφορικό λόγο. Άρα τι θα έπρεπε να δώσεις στο παιδί από τη στιγμή που γεννιέται? Παραδοσιακά τραγούδια, ποίηματα, νανουρίσματα που εμείς έχουμε ατέλειωτους θησαυρούς πάνω σε αυτά. Όχι από τα πόδια όπως μας ζητάνε. Όχι βέβαια, όχι βέβαια. Τα δικά μας τα ωραία. Τα δικά μας τα παραδοσιακά. Τα υπέροχα παραδοσιακά. Που έχουν εικόνα, που έχουν λυρισμό. Έχουν γλώσσα. Έχουν γλώσσα. Θυμάμαι εκείνο το πανέμορφο παραδοσιακό, θα το πω τώρα. Έβγα ήλια πύρωσέ με και κουλούρια φορτωσέ με. Να ανεβώ στα κεραμίδια, να σου ανάψω τα καντήλια με το μέλι, με το γάλα και με τη χρυσή κουτάλα. Αυτό είναι. Απίστευτα ποιητικό. Τα παιδιά λατρεύουν και ξέρετε ποια λατρεύουν, σε ποιες ηλικίες λατρεύουν την ποίηση, μικρά. Έγινε μια διδακτορική διατριβή πάνω σε αυτό. Ειδικά στην ηλικία 3 με 3,5. Τα ακούς να σου λένε και από τα 2,5 βέβαια. Πάλι, πες το πάλι. Οι σοφές παλιές γιαγιάδες πάλι. που τα ανούριζαν. Βέβαια. Μα αυτό είναι σαν το γάλα για το παιδί. Είναι τροφή πνευματική. Το γάλα γαλίνει, γαλινεύει. Η λέξη γαλή νομίζω παράγεται τη λέξη γάλα. Όταν πίνει γάλα γαλινεύει, ησυχάζει. Έτσι είναι και αυτή η πνευματική τροφή, το γαλινεύει. Έτσι. Η ποίηση είναι θησαυρός και εμείς έχουμε ατέλειωτους θησαυρούς.
Και παραδοσιακή και έντεχνη εν μέρει. Ναι, βέβαια. Η οποία λείπει παντελώς από το σχολείο. Όχι, ποίηση, προγραμμένη ποίηση. Είναι προγραμμένη. Σαφώς. Ναι, αλλά αυτή είναι η οποία αγγίζει την ψυχή του παιδιού και το συναίσθημα. Στο ανθολόγιο πρώτης δημοτικού, στο παλιό πρώτο 2006, ξεκινούσε με μια ωραία προσευχούλα. Πέφτω, κάνω το σταυρό μου και άγγελο έχω στο πλευρό μου, δούλος του Θεού λογιού με και κανέναν δεν φοβούμαι. Τώρα, η πρώτη μέρα στο σχολείο, το πρώτο κείμενο είναι μια δασκάλα που λέει: θέλω να με λέτε κυρία, να με λέτε με το μικρό μου όνομα και με τι θέλετε να αρχίσουμε, παιδιά, και πετάγεται ο μαθητής, ο Κωστής, και λέει με την τουαλέτα, κυρία. Δηλαδή από τα ωραία αυτά, από τα παραδοσιακά τραγουδάκια που αποτυπώνονται στη μνήμη, είναι ευνημόνευτα για τα παιδιά, πήγαμε στις τουαλέτες και να με λέτε με το μικρό μου όνομα. Εντάξει, τώρα. Ανοησίες. Από αγνώστους συγγραφείς τώρα. Δεν ξέρουμε και από πού. Λες και εμείς δεν έχουμε δικούς μας μεγάλους. Εγώ θα σας πω κάτι. Η Πινελόπη Δέλτα, δεν ξέρω πώς την. Είναι και η προγιαγιά του Πρωθυπουργού. Έχει πεταχτεί έξω από την. Η οποία είναι υπέροχη. Από την πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Δεν υπάρχει ούτε ένα κείμενο για δείγμα να το ακούσει αυτό ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος, που καυχάτη και καλά κάνει για τη μεγάλη Πινελόπη Δέλτα. Δεν έχουμε ένα κείμενο της Πινελόπης Δέλτα. Τα μυστικά του Βάλτου μας πείραζαν. Ναι. Τώρα θα βάλουμε μέσα, ξέρω εγώ, βάλουμε τον κύριο Λεφάκη να μας δείχνει τα ζώδια και τα οροσκόπια. Ναι, τι δουλειά έχει η Πινελόπη Δέλτα τώρα, τι λέτε? Συνταγές μαγειρικής, δηλαδή ένα έσχος. Μετά ψάχνουμε γιατί πέφτουμε στις εκθέσεις αυτές της ανάγνωσης και της κατανόησης. Θα πέσουμε κι άλλο. Πάτο είμαστε ήδη. Στην Ευρώπη είμαστε πριν από το τέλος. Και εκεί ήμασταν πάντα. Πορτογαλία ήταν τελευταία και εμείς ήμασταν πρώτοι-τελευταίοι. Τώρα μου φαίνεται ότι θα γίνουμε τελευταίοι μετά την Πορτογαλία. Ποια η Ελλάδα, με αυτόν τον πολιτισμό. Όχι, θα πρέπει να γίνει επανάσταση, συνειδητή επανάσταση, μέσα στις ψυχές των ανθρώπων πρωτίστως. Δηλαδή να καταλάβει ο κάθε άνθρωπος τη ζημιά που κάνει η τηλεόραση, την ομορφιά που έχει η παράδοση και οι δάσκαλοι. Οι δάσκαλοι θα πρέπει να πάρουν από την αρχή ξανά, πώς να πω, την ασπίδα απέναντι σε αυτά, να μιλήσουν στα παιδιά, να τους δώσουν έξω από το πρόγραμμα. Να ξανασυλλαβήσουμε τον πολιτισμό μας. Πολύ ωραία το είπατε. Να ξανασυλλαβήσουμε τον πολιτισμό μας. Είναι μεγάλος ο ρόλος που πρέπει να παίξει ο δάσκαλος σήμερα. Και η προσχολική. Γιατί η προσχολική είναι. Από εκεί αυτό να τονιστεί. Η προσχολική είναι το πιο σημαντικό. Τους φτωχούς συγγενείς, τους νηπιαγωγούς, αλλά εσείς μας λέτε ότι ίσως είναι. Η πιο σημαντική βαθμίδα εκπαίδευσης είναι. Συμφωνείτε και με τον Γέροντα Παΐσιο τον Αγιορείτη, την οσιακή μορφή αυτή, ο οποίος έλεγε σε δασκάλους που αγαπούν την πατρίδα, που πιστεύουν και στον Χριστό, παίρνετε, λέει, πρώτη δημοτικού. Και στις νηπιαγωγούς έδινε ιδιαίτερη βαρύτητα. Τότε, λέει, εντυπώνονται διαβίου και ανεξίτηλα οι γνώσεις και δεξιότητες στο παιδί. Έτσι είναι. Ένας γέροντας αγράμματος, αλλά με μόρφωση παγκόσμια, έτσι. Όχι, ένας άνθρωπος ο οποίος διαστητικά είχε πιάσει την ουσία. Ήξερε, βέβαια. Βεβαίως. Μα αν αγαπάς τον άνθρωπο, έχεις πολλούς τρόπους να συνδέεσαι με αυτόν, με τον άλλον. Η αγάπη είναι δύναμη. Πραγματικά έχει το Θεό μέσα της η αγάπη. Και είναι και δύναμη προσωπική. Το να αγαπάς σημαίνει να εκτίθεσαι. Να μην φοβάσαι. Εμείς μαθαίνουμε φόβο στα παιδιά. Όχι το ένα, να φοβάσαι. Εδώ γίνεται πόλεμος, εδώ γίνεται καταστροφή. Μιλούν όλη την ώρα για καταστροφή, εθίζονται στην μέλλον καταστροφή. Δεν υπάρχει, να φάμε δεν θα έχουμε. Ναι, αυτό όχι. Θα πάμε τις ψυχές, βεβαίως. Τις ψυχές των παιδιών. Και ένα μήνυμα σε ανθρώπους που είναι άνεργοι. Γυρίστε πίσω στην παράδοση. Διαβάστε ελληνική λογοτεχνία. Μιλήστε με τα παιδιά σας. Η Ελλάδα πέρασε εποχές φοβερής φτώχειας. Δεν χάθηκε. Ούτε σήμερα θα χαθεί. Δεν πρόκειται. Έχει πολιτισμό. Οι άνθρωποι έχουν ήθος, έχουν φιλότιμο. Θα ξαναγυρίσουμε, θα τα ξαναβρούμε, δεν θα μας βάλουν κάτω. Ούτε το Διεθνές Νομισματικό, ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ποια Ευρώπη των λαών, πούν την. Εντάξει, ανέκδοτο. Ανέκδοτο. Είπατε για ανάγνωση, κάποτε πήγε, λέει, ο Παπαδιαμάντης σε έναν εξομολόγο και του λέει: ρε παιδί μου, διάβασε λίγο Παπαδιαμάντη. Δεν τον γνώριζε. Διάβασε Παπαδιαμάντη, λέει, λίγο η λογοτεχνία αναπαύει. Και ήταν ο ίδιος ο Παπαδιαμάντης. Ναι, ωραίο. Που πήρε αυτή τη συμβουλή. Ωραίο. Λοιπόν, επομένως, ξαναγυρίζοντας, θα πρέπει να οργανωθεί εκ βάθρων η προσχολική. Θα πρέπει τα παιδαγωγικά τμήματα να κάνουν δουλειά και να διδάξουν τον εγκέφαλο. Γιατί ο εγκέφαλος είναι το κλειδί για όλα αυτά. Αν δεν ξέρουμε τον εγκέφαλο, δεν μπορούμε να καταλάβουμε πολλά πράγματα. Για μένα προσωπικά, όταν έγραφα τη διδακτορική μου διατριβή πριν από τόσα χρόνια, το 1979 την κατέθεσα,
Και είδα πώς γίνεται. Είδα ότι πραγματικά προγραμματιζόμαστε στις συμπεριφορές. Έγινα πολύ πιο επίοικης απέναντι στα ανθρώπινα λάθη και απέναντι στα δικά μου. Αυτό είναι η πραγματική ορθοδοξία και ο χριστιανισμός. Αυτό είναι. Το συγχωρώ που είπατε. Το συγχωρώ. Δηλαδή δεν μπορούσα να κρατήσω κακία. Άτεκτοι τιμωροί και εκδικητές. Όχι. Δεν μπορούσα να κρατήσω κακία σε έναν ο οποίος φοβόταν και έλεγε ανοησίες. Προσπαθούσα να του πω εντάξει, μη στεναχωριέσαι. Και άμα είναι και μικρό παιδί. Απογορεύεται. Συνοψίζοντας, να πιάσουμε λίγο το νήμα για να κλείσουμε. Πρώτα η οικογένεια. Βασικό. Προσφέροντας ως κύριο τροφή ανατροφής την αγάπη, το σεβασμό και την ενασχόληση με το παιδί. Όχι τη σωρία των παιχνιδιών, καθόλου τηλεόραση. Αν είναι δυνατόν ή δυνατόν. Είναι δυνατόν. Η Αμερικανική Παιδιατρική Εταιρεία απογορεύει πλήρως την τηλεόραση μέχρι και να κλείσει το παιδί τα 3 τουλάχιστον. Εγώ λέω μέχρι τα 6. Δεν μας χρειάζεται η τηλεόραση. Μπορούμε να την αντικαταστήσουμε πάρα πολύ καλά με τους υπολογιστές μας, αν θέλουμε να δούμε ένα έργο. Τα πάντα είναι στους υπολογιστές. Γιατί χρειάζεται αυτό το χαζοκούτι και μάλιστα ανεξέλεγκτο και μας στερεί και από την επικοινωνία με τα παιδιά μας. Δεν παίζουμε. Καθόμαστε εκεί και κοιμόμαστε μπροστά στις ανοησίες. Αναθυμιάσεις εισπνέουμε. Και εγώ λέω καμιά φορά στα παιδιά, λέει κύριε, όταν είναι ακατάλληλο για εσάς, λέω τους μαθητές μου, είναι κατάλληλο και για τους μεγάλους. Τι θα πει γονική συνένεση και απαγορεύεται. Όταν είναι ακατάλληλο έργο είναι για όλους. Δηλαδή θα πω εγώ το παιδί μου, τώρα βγες εσύ γιατί είναι κατάλληλο για μένα, το παιδί θα πει γιατί είναι κατάλληλο. Εσύ βλέπεις βρωμιές δηλαδή. Όχι, θα πει θα τις δω κι εγώ αφού τις βλέπεις εσύ. Τι θα πει. Τον πατέρα του. Αυτά είναι και εκ του πονηρού αυτά τα σήματα. Όταν είναι το έργο ακατάλληλο είναι για όλη την οικογένεια. Ναι. Και εν τω μεταξύ, όταν καταφερόμαστε εναντίον της τηλεόρασης, καταφερόμαστε εναντίον των προγραμμάτων. Έτσι. Όχι του μέσου. Το μέσο μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως άριστο διδακτικό μέσο. Αυτό που πούμε το δικό μας εδώ το κανάλι το 4Ε. Βέβαια. Εγώ λέω πάντα: μπορείς να αφήσεις το παιδί σου μπροστά, να πάει να πλύνει τα πιάτα, χωρίς να κινδυνεύει να δει 2 ώρα το μεσημέρι ακατάλληλες σκηνές. Καταλαβαίνετε τι λέω. Σωστό, απολύτως. Το πολύ μπορεί να ακούσει μια ψαλμοδία που και αυτό παράδοση είναι. Βεβαίως είναι. Και μάλιστα από τις ωραίες. Και τις πετάξαμε μέσα από τα σχολεία. Τώρα το έχουμε. Κάποτε μας μάθαιναν να ψέλνουμε, να λέμε τα πολιτίκια των μεγάλων εορτών του Αγίου Δημητρίου. Και μάθαινες και ποίηση. Γιατί ποίηση είναι υψηλή μορφή ποίησης τώρα. Όσοι καταλαβαίνουν, καταλαβαίνουν. Βεβαίως. Τι θα διαβάσεις ένα τροπάριο, θέλει να ξέρεις πολλά γράμματα για να το κατανοήσεις. Πάντως θα πω κάτι που το βίωσα σαν αποτέλεσμα της πρώτης εκπομπής. Τελικά πολλοί άνθρωποι βλέπουν το 4Ε. Εμένα τουλάχιστον 30 άνθρωποι τηλεφώνησαν. Για να μου πούν πού βρίσκεσαι, πού βρίσκεστε, πού είστε. Αυτά που λέμε μας άγγιξαν. Λοιπόν, είναι οι αλήθειες. Έτσι είναι. Οικογένεια. Ερχόμαστε μετά στην προσχολική αγωγή. Εδώ πρέπει να προσέξουν οι νηπιαγωγοί και οι δάσκαλοι των μικρών τάξεων. Όλοι οι δάσκαλοι τέλος πάντων. Όλοι οι δάσκαλοι. Κοιτάμε και εδώ τι προσέχουμε στην. Καταρχήν, αυτά τα παράθυρα ευκαιρίας, περίοδο ειδικής ευαισθησίας, πρέπει να γίνουν ευρύτερα γνωστά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα και πρέπει να διδάσκεται ο εγκέφαλος σε όλα τα παιδαγωγικά τμήματα της Ελλάδας, που δυστυχώς δεν διδάσκει. Έχει κάτι ειδικότητες. Λοιπόν, νευροεπιστήμες σήμερα είναι η αιχμή του δώρατος. Ξέρουμε πάρα πολλά για τον εγκέφαλο. Το 2013 ήταν έτος εγκεφάλου. Πού μνημονεύτηκε πουθενά. Κανένας δεν το άκουσε. Άρα λοιπόν και επίσης να καταλάβουμε ότι τότε μπαίνουν τα θεμέλια της ανάπτυξης του παιδιού. Να μην τα ψάχνουμε στο Λύκειο. Τότε είναι αργά. Όχι ότι δεν μπορεί και αργότερα, αλλά με πολύ μεγάλο κόπο και με πολλά κενά και με πολλές φοβίες, για μην τις βγάλουμε τις φοβίες από μέσα. Λοιπόν, αν θέλετε, επειδή ο χρόνος τέλειωσε σιγά σιγά, κυρία Ζαφρανά, να πείτε κάτι έτσι γενικά, αναφερόμενοι και απευθυνόμενοι κυρίως στους γονείς και στους δασκάλους. Και δασκάλους, γιατί δικαιολογούμε πολλούς σήμερα και πολλά πράγματα εν μέσω της φρικόδους κρίσης. Οι γονείς πολύ άνεργοι κτλ. Δεν έχουμε πολλές απαιτήσεις, αλλά στο παιδί δεν έχουμε πολλές δικαιολογίες νομίζω. Όχι. Για να δώσουμε. Ξέρετε τι μου έρχεται. Ανεπανάληπτες οι στιγμές της ανατροφής. Δεν θα ξανάρθουν πίσω. Όχι, ποτέ.
Θυμήθηκα το ποίημα του Χαλίλ Γκιμπράν που κακώς δεν το πήρα μαζί μου. Λέει λοιπόν περίπου ότι τα παιδιά σας δεν ανήκουν σε εσάς. Είναι τόξα που εκτοξεύονται στο μέλλον. Δεν μπορείτε να φανταστείτε ούτε να σκεφτείτε προς τα που κατευθύνονται. Αλλά κάτι μπορείτε να κάνετε. Κάντε η ζωή τους να σημαίνει χαρά. Που εγώ το μεταφράζω σε ψυχική υγεία και ψυχική ισορροπία. Αυτό. Κάντε η ζωή τους να σημαίνει χαρά. Έτσι. Και μέσα στην κρίση αυτό είναι ένα πολύ ισχυρό μήνυμα. Δεν έχουμε δικαίωμα, επαναλαμβάνω, να μεταφέρουμε τη δική μας τη μαυρίλα. Ας βρούμε πίεση, ας κάνουμε ένα περίπατο στο δάσος. Έχει τόσα πράγματα να θαυμάσει ο άνθρωπος, στη φύση παραδείγματος χάρη. Ας τα δείξουμε στα παιδιά μας. Ας πάμε να μαζέψουμε ανητάρια, κάστανα. Ας κάνουμε πράγματα με τα παιδιά μας, ώστε να σημαίνει χαρά η καθημερινότητά τους. Να σημαίνει χαρά η ζωή τους. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν νομίζω ότι πρέπει να συμπληρώσω. Οι λέξεις παιδί, η λέξη χαρά και η λέξη αγάπη, αυτές αν τις βάλουμε όλες μαζί σε ένα ανθοδοχείο, από μέσα θα βγει ένα παιδί υγιές, ένα παιδί χαρούμενο. Ένα παιδί το οποίο όταν μεγαλώσει σε αυτή την κοινωνία θα μας κάνει και εμάς τις λίγο μεγαλύτερες γενιές να νιώσουμε ότι υπάρχει η ελπίδα. Να μην ξεχνούμε ότι τα παιδιά είναι η ελπίδα. Ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας. Χαίρετε.